Ο Μπόρις Ναντέζντιν, ο μοναδικός υποψήφιος για την Προεδρία της Ρωσίας που εναντιώνεται δημοσίως στην εισβολή στην Ουκρανία, κατέθεσε τις απαιτούμενες υπογραφές στην Εκλογική Επιτροπή της χώρας. Από εδώ και πέρα, η Επιτροπή θα εξετάσει το φάκελο του Ναντέζντιν και θα αποφασίσει αν θα εγκρίνει την υποψηφιότητά του. Ο ίδιος ο 60χρονος πολιτικός σχολίασε με χιούμορ το πολιτικό του μέλλον. Αυτό που μπορώ να σας πω με σιγουριά είναι ότι δεν πρόκειται να έχω την εξουσία της Ρωσίας για τα επόμενα 25 χρόνια. Σε 25 χρόνια θα είμαι 85 ετών και βλέποντας τον Biden μου φαίνεται ότι θα είναι μια κακή ιδέα. Χιλιάδες Ρώσοι είχαν στηθεί στην ουρά σε όλη τη χώρα προκειμένου να υπογράψουν για τον Ναντέζντιν, προβάλλοντας μια ασυνήθιστα μαζική εικόνα αντιπολίτευσης στον Βλαντιμίρ Πούτιν. Ο 60χρονος πολιτικός είχε δεσμευτεί να σταματήσει τον πόλεμο στην Ουκρανία να εκλεγεί πρόεδρος και πρότεινε την έναρξη συζητήσεων με τους συμμάχους της Ουκρανίας για να επιληθούν όλα τα ζητήματα. Για την Κρυμαία τόνισε πως οι πολίτες ήθελαν να ενταχθούν στη Ρωσία και δεν υπάρχει λόγος αλλαγής της κατάστασης.